Έντονες αντιδράσεις προκάλεσαν οι δηλώσεις της βουλευτού της Δημοκρατικής Αριστεράς και ιστορικού Μαρίας Ρεπούση. Στο ραδιόφωνο του Α χαρακτήρισε το χορό του Ζαλόγκου εθνικό μύθο. Μέσα στην ιστορία και στη διαδρομή του, κάθε λαός που χειρίζεται την ιστορία του και για συγκεκριμένους λόγους δημιουργεί αυτούς που λέμε τους εθνικούς μύθους. Λέει ότι το κάνει στο όνομα της επιστήμης. Μην τρελαθούμε τελείως, έτσι. Γιατί δεν κατάλαβα. Οι διαδικασίες με τις οποίες γεννιούνται τα έθνη δεν είναι ιστορία αυτό. Ωστόσο, η κυρία Ρεπούση υποστήριξε ότι οι δηλώσεις της για τη θυσία των γυναικών από το Σούλι παρερμηνεύτηκαν. Υπήρξε ή όχι ο χώρος του Ζαλόγκου κατά την κρίση σας? Σας παρακαλώ. Κάθε λαός δημιουργεί διάφορους εθνικούς μύθους, οι οποίοι χρειάζονται, για παράδειγμα, όταν ας πούμε κατά τη διάρκεια του 19ου αιώνα εμείς είχαμε ζήτημα συνόρων, ελληνικών συνόρων, και είχαμε χιλιάδες αλήτρωτους Έλληνες που ζούσαν εκτός συνόρων. Καταλαβαίνετε ότι η ιστορία είχε και μια τέτοια χρήση εθνικοπατριωτική κλπ. Προκειμένου να εμφυσίσει αυτό το κοινό εθνικό αίσθημα. Οι περισσότεροι εθνικοί μύθοι έχουν φτιαχτεί σήμερα. Η βουλευτής και πανεπιστημιακή καθηγήτρια ιστορίας είχε βάλει και παλιότερα φωτιές με την αναγραφή σε σχολικό βιβλίο του όρου συνοστισμός όταν αναφερόταν στην καταστροφή της Σμύρνης. Στις 27 Αυγούστου του 1922 ο τουρκικός στρατός μπαίνει στη Σμύρνη. Χιλιάδες Έλληνες συνοστίζονται στο λιμάνι προσπαθώντας να μπουν στα πλοία και να φύγουν για την Ελλάδα. Το Ζάλογκο δεν είναι τυχαίο, έτσι. Όπως και η Σμύρνη δεν είναι τυχαίο. Ο συνοστισμός, δεν ξέρω κι εγώ τι. Είναι αιμονή της κυρίας Ρεπούση η ελληνική ιστορία. Η Μαρία Ρεπούση πρόσφατα προκάλεσε αντιδράσεις και με τις απόψεις της για τη γενοκτονία των Ποντίων και των Αρμενίων. Για τη συγκεκριμένη γενοκτονία των Ποντίων. Το Ελληνικό Κοινοβούλιο την ψήφισε και των Αρμενίων και των Ποντίων. Τι σημαίνει αυτό? Είναι υποχρεωμένη η ιστορική επιστήμη να δέχεται τις αποφάσεις των Εθνικών Κοινοβουλίων και μάλιστα να τιμωρούνται όσοι έχουν διαφορετική άποψη στηριγμένη σε ντοκουμέντα? Πριν από λίγο, μιλώντας στην ΕΤ, ο πρόεδρος της Δημοκρατικής Αριστεράς Φώτης Κουβέλης πήρε ξεκάθαρες αποστάσεις από τη θέση της Μαρίας Ρεπούση. Η διαφωνία μου είναι προφανής. Γι' αυτό και επανειλημμένα έχω πει ότι η γενοκτονία των Ποντίων ή και η γενοκτονία των Ελλήνων από τη Μικρά Ασία πρέπει να εξασφαλίζουν την τιμή της μνήμης. Αλλά και στη Βουλή, όταν τηρήθηκε ενός λεπτού σιγή για τη γενοκτονία των Ποντίων, η βουλευτής της Δημάρ αποχώρησε από την αίθουσα του Κοινοβουλίου. Δεν έκανε υπομονή 50-60 δευτερόλεπτα και έπρεπε να αποβληθεί διαβίου της Ελληνικής Βουλής, διότι δεν μπορεί να υβρίζει τα ιερά και τα όσια μας. Και κατούριμα να κατουριόταν, θα έπρεπε να κατουρηθεί επάνω της η κυρία Ρεπούση. Όπως λέει ο Κώστας Ζουράρης, η Μαρία Ρεπούση στο βιβλίο της της 6ης Δημοτικού αναφέρει τους Τούρκους κατακτητές ως κρατικούς αξιωματούχους και γράφει τους κλέφτες της Ελληνικής Επανάστασης με μικρό κάπα. Οι νέες δηλώσεις της Ρεπούση προκάλεσαν και πολιτική θύελλα. Να σας πω, με όλα αυτά που ακούω, συγγνώμη, με αρκετή δόση ηρωνίας, θα πω ελπίζω να συνέβη η Επανάσταση του 21. Ο βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας Γιάννης Μιχελάκης σχολίασε τις δηλώσεις της Ρεπούση, επικαλούμενος στο βιβλίο του Γέλιου και της Λύθης του Μίλαν Κούντερα. Η αβάσταχτη ιστορική ελαφρότητα της κυρίας Ρεπούση για να ξεπαστρέψει ένα λαό του αφαιρείς πρώτα τη μνήμη. Καταστρέφει στα βιβλία του, τον πολιτισμό του, την ιστορία του και κάποιος άλλος του γράφει βιβλία, του δίνει πολιτισμό και επινοεί για λογαριασμό του άλλη ιστορία. Έπειτα ο λαός αρχίζει σιγά σιγά να ξεχνά ποιος είναι και ποιος ήταν. Ακόμη πιο γρήγορα θα το ξεχάσει ο κόσμος γύρω του. Στο πλευρό της κυρίας Ρεπούση πάντως τάχθηκε ο βουλευτής του ΣΥΡΙΖΑ Πέτρος Τατσόπουλος. Πάντοτε πίστευε ότι δεν υπάρχει πιο επικίνδυνος αχταρμάς από την πρόσμιξη της ιστορικής έρευνας με την εκάστοτε πολιτική ή θρησκευτική μυσαλλοδοξία. Είναι επικίνδυνο αυτό που κάνει η Μαρία, όχι για το έθνος, για την ίδια και μόνο για το θάρρος της αξίζει το σεβασμό μας. Ο συγγραφέας και ιστορικός Αράντος Καρκάκος επικαλείται την οδή στο Lord Byron του Διονυσίου Σολομού που γράφτηκε το 1824, δηλαδή 21 χρόνια μετά το Ζάλογκο. Χωρίς γόγγισμα κι αντάρα, παρά εκείνη μοναχά όπου έκαναν με την κάρα με τα στήθια στα γκρεμά.